Με το χέρι στην τσέπη θα είναι τουλάχιστον μέχρι το τέλος του χρόνου μισθωτοί, συνταξιούχοι και ελεύθεροι επαγγελματίες, προκειμένου να καλύψουν το ένα μετά το άλλο τα χαράτσια που έρχονται και επιβαρύνουν τον οικογενειακό προϋπολογισμό. Πρόκειται για περίπου 3 εκατομμύρια νοικοκυριά που μέσα σε 2 μήνες καλούνται να δώσουν πάνω από ένα μισθό σε φόρους και εισφορές. Όλα τα μέτρα θα επιβληθούν σε σύντομο χρονικό διάστημα, δηλαδή μέχρι τέλος του χρόνου, με αποτέλεσμα τα νοικοκυριά να μην μπορέσουν να ανταποκριθούν στις πληρωμές αυτές. Ποιες είναι οι επιβαρύνσεις που ήδη συρρυκνώνουν επικίνδυνα το οικογενειακό εισόδημα? Η έκτακτη εισφορά εισοδήματος, η έκτακτη εισφορά σε γεώταχη σκάφη και πισίνες, το τέλος επιτιδεύματος 300 ευρώ για φέτος στους ελεύθερους επαγγελματίες, στους ιδιοκτήτες ακινήτων, ο ΕΤΑΚ του 2009, ο ΦΑΠ του 2010, του 2011, το νέο τέλος ακινήτων, αλλά και η μείωση του αφορολόγητου στις 5.000 ευρώ. Η μείωση των φοροαπαλλαγών, ενώ έρχεται τον επόμενο μήνα η αύξηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στο πετρέλαιο θέρμανσης. Ο κόσμος δεν αντέχει, παιδιά, άλλο. Δεν είναι θέμα δεν πληρώνω. Δεν υπάρχουν λεφτά να πληρώσει. Φόρο θα πληρώσουν όχι μόνο όσοι βρίσκονται κάτω από το όριο της φτώχειας, αλλά και εκείνοι που δεν έχουν ούτε ένα ευρώ εισόδημα. Καθώς το νέο αφορολόγητο όριο των 5.000 ευρώ καταργείται στην πράξη από τα τεκμήρια διαβίωσης. Ο συνδυασμός του νέου, μειωμένου αφορολογήτου ορίου στις 5.000 ευρώ με τα αυξημένα τεκμήρια διαβίωσης θα οδηγήσουν για πρώτη φορά στην εφορία περισσότερους από 3 εκατομμύρια φορολογούμενους, οι οποίοι μέχρι τώρα δεν είχαν πληρώσει ούτε ένα ευρώ φόρο. Ένας συνταξιούχος με ετήσιο εισόδημα 8.000 ευρώ, διαμέρισμα 80 τετραγωνικών παλιό στο Παγκράτη και γεώταχη 1.400 κυβικά. Με βάση τα αυξημένα τεκμήρια διαβίωσης θα έχει τεκμαρτό εισόδημα 13.400 ευρώ και θα πληρώσει φόρο εισοδήματος 952 ευρώ, έκτακτη εισφορά 134 ευρώ και τέλος ακινήτου 480 ευρώ. Δηλαδή συνολικά πάνω από 1.500 ευρώ. Η μείωση αφορολόγητου σε συνδυασμό με τις έκτακτες εισφορές, το ειδικό τέλος ακινήτων και όλους τους επικείμενους φόρους που ακολουθούν θα επιβαρύνει την ελληνική οικογένεια τουλάχιστον με 2 μισθούς ετησίως. Στη μέγενη της εφορίας και οι δημόσιοι υπάλληλοι, χωρίς να υπολογίσουμε τις απώλειες από το νέο μισθολόγιο που έρχεται. Ένας δημόσιος υπάλληλος, πατέρας 2 παιδιών, με ετήσιο εισόδημα 21.000 ευρώ, έχει ένα παλαιό σπίτι 100 τετραγωνικών στο Χολαργό και ένα παλαιό πατρικό στην επαρχία 80 τετραγωνικά. Τώρα καλείται να πληρώσει φορά αλληλεγγύης ανέργων και υπέρ του Ταμείου Πρόνοιας Δημοσίων Υπαλλήλων 630 ευρώ. Έκτακτη εισφορά εισοδήματος 420 ευρώ, οι απώλειες από τη μείωση του αφορολόγητου φτάνουν τα 840 ευρώ και το ειδικό τέλος ακινήτων πάνω από 1.000 ευρώ. Σύνολο κοντά στις 3.000 ευρώ η απώλεια εισοδήματος. Ερημώνουν τα πάντα. Ο άντρας μου συνταξιούχος πληρώνουμε το δάνειο του παιδιού μας. Από πού θα βγουν όταν από παντού κόβουν? Την ίδια στιγμή η Εθνική Συνομοσπονδία Εμπόρων καλεί τα μέλη της να απαντήσουν με προσφυγές. Δημοσιοποιεί μάλιστα και το σχετικό κείμενο που πρέπει να συμπληρώσουν στη φοροκαταιγίδα των τελευταίων μηνών με αποκορύφωμα το ειδικό τέλος στα ακίνητα. Το ελληνικό εμπόριο θα αντιδράσει μέσα στα πλαίσια νομιμότητας με σημαία τηρητή δήλωση επιφύλαξης για τα νέα χαράτσια.